Καλώς ήρθατε φίλοι μου σε ακόμη ένα βίντεο στο κανάλι μου. Είμαι πολύ χαρούμενος για τη συνεργασία με την A-Vision Instruments της Γερμανίας για την παρουσίαση και την κριτική του νέου παλμογράφου της MixSync. Το μοντέλο του είναι το MHO14 Παύλα 200. Είναι ένα ολοκένουργιο προϊόν tablet σε συνδυασμό με πολύμετρο. Έχει πάρα πολύ δυνατά χαρακτηριστικά και πάμε να το απολαύσουμε φίλοι μου. Πάμε να σας δείξω τα κύρια χαρακτηριστικά του παλμογράφου. Ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά του παλμογράφου είναι το όμορφο και πρωτότυπο στιβαρό design. Βλέπετε ότι περιέχει γύρω καουτσούκ μια λαστιχένια θήκη που συγκρατεί όλο το παλμογράφο. Επίσης τα ποδαράκια είναι αρκετά μεγάλα και ασφαλίζουν. Όταν κλείνουν περιέχουν κάποιους μαγνήτες εδώ στην άκρη, αν μπορείτε να δείτε από τη μέσα πλευρά, για να μπορούν να κλείνουν να ασφαλίζουν. Κρατάνε πολύ σταθερά τον παλμογράφο στη θέση τους. Η οθόνη είναι 8 ίντσες σε σχέση με άλλους παλμογράφους της σειράς που βγαίνουν σε 7 ίντσες και είναι πολύ μεγαλύτερη και εύχρηστη. Μάλιστα έχει ανάλυση 1280 επί 800 και η απόκριση του touch είναι πάρα πολύ ευαίσθητη και πάρα πολύ καλή, με πολύ ωραία αίσθηση στο δάχτυλο. Η μπαταρία του είναι πάρα πολύ μεγάλη και κρατάει μέχρι 4 ώρες σε πλήρη χειρισμό, είναι 16.000 mAh. Η ανάλυση του είναι στα 12 bit του παλμογράφου, οπότε στο αναλογικό σήμα μπορεί και ο παλμογράφος ανταποκρίνεται πολύ καλά και σε πολύ χαμηλά σήματα. Περιέχει ένα USB Wi-Fi, το οποίο είναι αυτό εδώ, ώστε το συνδέουμε στην πίσω πλευρά για να μπορέσουμε να το κάνουμε Wi-Fi και να μπορεί να δουλεύει. Έχει σύνδεση με υπολογιστή μετά και μπορούμε να το δουλεύουμε με κάποιο interface, πρόγραμμα που θα σας το δείξω στην πορεία. Και πάμε να δούμε και τις πίσω συνδέσεις, οι οποίες πραγματικά του δίνουν άλλες δυνατότητες. Εδώ συνδέεται το τροφοδοτικό του, αλλά όπως βλέπετε τώρα το δουλεύουμε με την σωματωμένη μπαταρία. Εδώ είναι τα σήματα υγείωση και το σήμα εισόδου. Εδώ συνδέεται το Ethernet για να μπορούμε να το συνδέσουμε στο τοπικό δίκτυο. USB για ποντίκι ή για το Wi-Fi που σας έδειξα. Από εδώ μπορεί και να φορτίσει, αλλά να συνδέσουμε και άλλα USB. Και κάτι έξτρα που είναι το HDMI για σύνδεση με οθόνες και προτζέκτορες για παρουσίαση σεμινάριων. Δηλαδή να μπορούν τις μετρήσεις σας να τις δείχνετε σε μεγαλύτερη οθόνη. Το εύρος ζώνης είναι στα 200 MHz ανά κανάλι, έχει 4 κανάλια. Ο ρυθμός δειγματοληψίας σε πραγματικό χρόνο είναι 1 gigasamples και βάθος αποθήκευσης 110 Mbps. Το πάχος του είναι πολύ λεπτό, 3,5 εκατοστά, και σας ανέφερα ότι μπορεί να λειτουργήσει και μέσω τοπικού δικτύου. Επίσης και σε κινητό Android υπάρχει ένα πρόγραμμα, αλλά και σε κινητά της Apple. Κάτι άλλο που το κάνει να ξεχωρίσει σε χαρακτηριστικά είναι το ενσωματωμένο πολύμετρο, το οποίο έχει και είναι ακριβίας, μετράει με μεγάλη ακρίβεια. Επίσης έχει πάρα πολύ όμορφα γραφικά και κάποια έξτρα όπως Max, Average και min τιμές που μπορεί να μετρήσει.
Βλέπετε ότι μπορούμε να μετρήσουμε σε volt, millivolt, ampere, milliampere, ohm διόδους και φυσικά και για ρεύματα, buzzer και πυκνοτές, δηλαδή τα έχει όλα επάνω. Θα τα δούμε βέβαια και στις μετρήσεις το πώς ανταποκρίνεται. Και αυτό που το κάνει πραγματικά να ξεχωρίζει είναι ότι είναι μια συσκευή Android με ανοιχτό Android, δηλαδή δεν το έχουν κλειδωμένο όπως άλλες συσκευές. Π.χ. αν θέλω να το συγκρίνω με το Rigol παλμογράφο που έχω, το DH914, που δεν σε αφήνει να μπεις μέσα στο Android. Ενώ εδώ με το πάτημα ενός κουμπιού μπορούμε να πάμε στο περιβάλλον του Android. Και μάλιστα, εκτός ότι μπορείς να πας στο περιβάλλον του Android και να κάνεις διάφορες ρυθμίσεις, σου δίνει και κάποια πολύ ωραία εργαλεία, όπως είναι αυτό εδώ το εργαλείο που θα μιλήσουμε, που κάνεις υπολογισμούς. Π.χ. εδώ μας έχει το διαιρέτη τάσης που είναι γνωστός σε εμάς τους ηλεκτρονικούς και μπορούμε να βάζουμε την τιμή εισόδου, μια αντίσταση και να μας βγάζει την έξοδο ή να βρίσκουμε την αντίσταση, την άγνωστη. Έχει και πολλές άλλες πράξεις, όπως είναι η χωρητική αντίσταση ενός πυκνοτή, η εφταπαγωγή του ποινίου, τα χρώματα των αντιστάσεων, για όσους δεν ξέρουν τον κώδικα απ' έξω, διάφορα σε σειρά ποινίου πυκνοτής ή παράλληλα και να κάνουμε τον υπολογισμό στη συχνότητα, κάποια φίλτρα όπως βλέπετε εδώ. Θα τα δούμε πιο αναλυτικά προχωρώντας παρακάτω στο βίντεο. Για να δούμε και τι άλλο μας δίνει. Μας δίνει φυσικά τον παλμογράφο όπως σας έδειξα, αλλά και το πολύμετρο που μπορούμε να κάνουμε εναλλαγή. Μπορούμε να δούμε τις φωτογραφίες που έχουμε αποθηκεύσει π.χ. μέσα στα στιγμιότυπα και στο περιβάλλον Android να κάνουμε τα settings, να δούμε τα files, αλλά ακόμη και κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ, να περιηγηθούμε στο ίντερνετ. Αυτή τη στιγμή δεν έχω συνδέσει το Wi-Fi και είναι εκτός σύνδεσης. Θα το δούμε ότι μπορούμε να μπούμε σε σελίδες και όχι μόνο να μπούμε σε σελίδες. Π.χ. μπορεί να θέλουμε να ανοίξουμε κάποιο ηλεκτρονικό σχέδιο και να το βλέπουμε στον παλμογράφο, αλλά ταυτόχρονα να παίρνουμε και τις μετρήσεις μας. Τι άλλο περιέχεται μέσα στη συσκευασία της αγοράς. Ακροδέκτες του πολυμέτρου σιλικόνης, πάρα πολύ καλή, και μου έκανε εντύπωση και το κούμπομά τους. Βλέπετε ότι είναι ασφαλείας εδώ τα καλύματα, πολύ καλή ποιότητα. Το USB όπως σας ανέφερα, το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα να γίνει ο παλμογράφος Wi-Fi. Κάποιες σύντομες οδηγίες στα κινέζικα και στα αγγλικά. Μας δίνεται το τζαμάκι προστασίας της οθόνης, ώστε να μην γρατσουνιέται η οθόνη μας. Κάποια καθαριστικά και το πανάκι για να καθαρίσουμε πρωτού βάλουμε το τζαμάκι μας. 4 BNC Probe επί 10, τα οποία είναι και για τα 4 κανάλια με διάφορα χρώματα και αντάπτορες σύνδεσης. Το κύριο τροφοδοτικό λειτουργίας αλλά και φόρτισης. Και φυσικά και ο παλμογράφος μας. Πραγματικά από την πρώτη επαφή με τον παλμογράφο σου δίνεται μια αίσθηση ότι αυτό το εργαλείο έρχεται από το μέλλον. Αυτό οφείλεται στην σχεδίασή του και στα πολύ μοντέρνα γραφικά. Πάμε να σας δείξω λίγο το μπροστινό μέρος. Μεγάλη εντύπωση κάνει η 8 ίντσι οθόνη, όπως σας είπα, σε σχέση με άλλα μοντέλα, που σου δίνει την αίσθηση ενός επαγγελματικού εργαλείου και πολύ στιβαρού. Αμέσως δίπλα έχουμε τα
διάφορα χειριστήρια, τα οποία είναι δομημένα με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορείς πολύ εύκολα να μαθαίνεις το μενού και να το χειρίζεσαι. Αν θέλεις να αποκτήσεις και εσύ αυτό τον παλμογράφο και να κάνεις τη ζωή σου πιο εύκολη και τη δουλειά σου, απευθύνεται και σε automotive δραστηριότητες για αυτοκίνητα, γιατί έχει πάνω και διάφορους αποκωδικοποιητές σαν Logic Analyzer που θα τα δούμε αργότερα. Μπορείς να επισκεφθείς την παρακάτω σελίδα που είναι και ο χορηγός αυτού του παλμογράφου και να τον παραγγείλεις και σε 3 μέρες να τον έχεις κοντά σου. Αυτή είναι η σελίδα του συνεργάτη, βλέπετε και την τιμή και τον τρόπο που μπορείτε να παραγγείλετε με διάφορους μεθόδους. Μέσα σε 3 μέρες θα είναι κοντά σας ο παλμογράφος. Βρίσκεται στη Γερμανία η A-Vision και παρέχει πάρα πολλά όργανα και διάφορα άλλα πράγματα. Μπορείτε να μπείτε να επισκεφθείτε μέσα τις κατηγορίες και να δείτε. Υπάρχουν και άλλες μάρκες παλμογράφων στο ίδια κατηγορία, αλλά και πιο ακριβή. Οπότε πατήστε το link από κάτω και δείτε τι σας ενδιαφέρει. Εγώ προτείνω αυτόν τον παλμογράφο λόγω πολύ καλής ποιότητας αλλά και αντιστοίχηση τιμής. Όπως σας ανέφερα, ο συγκεκριμένος παλμογράφος έχει 3 άσπρα πλαίσια, τα οποία είναι και βοηθητικά και 4 άσπρα πλαίσια, τα οποία είναι και βοηθητικά και μας βοηθούν να μάθουμε εύκολα και να χειριστούμε τον παλμογράφο. Αυτό το πλαίσιο αφορά τις λειτουργίες του κέρσορα, όπως βλέπετε, και μπορούμε να αριθμίσουμε ακριβώς τους κέρσορες ώστε να μελετήσουμε αυτό που θέλουμε. Βλέπετε ότι το μετακινεί, αλλά μπορούμε και με τη touch οθόνη να το κάνουμε. Ό,τι λειτουργία βλέπετε εδώ με τα πλήκτρα μπορεί να γίνει φυσικά και με την touch οθόνη. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Έτσι μπορούμε να μετρήσουμε την τάση ή τη συχνότητα, αν θέλουμε, τις αποστάσεις, πάλι με τον ίδιο τρόπο με τους κέρσορες μας. Οπότε το μενού είναι πάρα πολύ εύκολο και απλό. Εδώ πάνω μας, πατώντας το μενού, μας εμφανίζει το κύριο μενού του παλμογράφου με όλες τις μετρήσεις και τις ρυθμίσεις που θέλουμε να κάνουμε, που αφορούν την αποθήκευση, το display, το trigger, μενού, το πολύμετρο και πολλά άλλα. Οπότε ας κλείσω τους κέρσορες για να είναι καθαρή η εικόνα μας. Εδώ αφορά ό,τι έχει σχέση με τον οριζόντιο άξονα και το zoom που μπορούμε να κάνουμε, ώστε αν θέλουμε να μετακινηθούμε ακριβώς σε ένα σημείο και να δούμε καλύτερα μέσα το παλμό τι περιέχει, αν περιέχουν κάποια spike ή κάποιους θορύβους. Και φυσικά μπορούμε να ρυθμίσουμε τον παλμό μας στον οριζόντιο άξονα, όπως βλέπετε εδώ τώρα είναι στο 1 milliseconds. Αν θα αυξήσω μπορούμε να πάμε στα 200 μικροσέκοντ, να μειώσω στα 200 μικροσέκοντ, αλλά μπορούμε να κάνουμε και μικρορύθμιση με το μικρό position εδώ πέρα. Οπότε πάλι είναι εύκολη η λειτουργία και από αυτούς τους encoder. Και το άλλο πλαίσιο έχει να κάνει με το άξονα του vertical, που μπορούμε να αριθμίσουμε την τάση στην οποία θέλουμε να μετρήσουμε. Βέβαια γίνεται και από εδώ, από το touch όπως σας είπα. Έχουμε και το μενού του καναλιού 2 αυτή τη στιγμή και αντίστοιχα όλων των άλλων αν θέλουμε. Βλέπετε DC, AC γείωση και μπορούμε να ρυθμίσουμε και στα 20 MHz το bandwidth, έτσι ώστε να αναλύουμε καλύτερα τα σήματά μας και να βάλουμε και κάποια label αν θέλουμε που αφορούν το κανάλι. Πάλι με τον ίδιο τρόπο και εδώ πάλι μπορούμε να κάνουμε μικρορύθμιση με το μικρό position
ενώ με το μεγάλο. Επίσης υπάρχουν και διάφορες λειτουργίες στο Math που έχουν να κάνουν με σήματα που θέλουμε να συγκρίνουμε και διάφορα μαθηματικά, ή ακόμη αν θέλουμε να κάνουμε κάποιες αποκωδικοποιήσεις σημάτων, όπως έχει να κάνει το UART, το LIN, το CAN-FD, το SPI. Όλα αυτά είναι πρωτόκολλα επικοινωνίας, το I2C, το 429, το 1553V. Μπορούμε να συνδέσουμε αντίστοιχα κανάλια, να κάνουμε τις αντίστοιχες ρυθμίσεις. Εδώ είναι οι λειτουργίες που τις έχει πάρα πολύ γρήγορα, από που θα παίρνει το trigger παλμό, ας πούμε, από το θετικό παλμό, από το κατέβασμα του παλμού ή από τη συχνότητα, το που θα συγχρονίζει το trigger. Φυσικά υπάρχει και ξεχωριστό trigger menu, το οποίο είναι πολύ αναλυτικό και μπορούμε να ρυθμίσουμε πολλά πράγματα, όπως π.χ. αν έχουμε ένα σήμα βίντεο, αν είναι 525 NTC, αν είναι 720, 1080, 1080p, 625 PAL, δηλαδή το trigger μας θα συγχρονίσει σε αυτά τα σήματα που άλλοι παλμογράφοι πολύ δύσκολα μπορούν να μετρήσουν αυτά τα σήματα βίντεο και τα ψηφιακά σήματα HDMI. Αυτός ο συγκεκριμένος παλμογράφος μπορεί να το κάνει άνετα αυτό και να συγχρονίσει για ανάγνωση. Και υπάρχουν και κάποια πλήκτρα εκτός από το άσπρο πλαίσιο, τα οποία είναι το run stop για να σταματήσουμε τη μέτρηση που βλέπουμε εκείνη τη στιγμή, η λειτουργία single, η οποία μπορεί να μετακινήσουμε το σήμα μας και να ρυθμίσουμε εμείς το level που θέλουμε, έτσι ώστε να πιάσουμε ένα γρήγορο σήμα και μετά να εμφανιστεί ο παλμός. Το έχω δείξει και σε παλιότερους παλμογράφους. Να κάνω τεστ στον παλμογράφο, το πόσο σωστά μετράει και πόσο δείχνει τους παλμούς. Θα χρησιμοποιήσω αυτή τη γεννήτρια, τη Unity που βλέπετε, ATG 923E. Την έχω χρησιμοποιήσει και σε άλλα βίντεο. Και έτσι θα ρυθμίζω διάφορους παλμούς στη γεννήτριά μας και θα βλέπουμε εδώ πέρα κατά πόσο μετράει σωστά. Οπότε θα κάνω ένα zoom στον παλμογράφο για να βλέπουμε καθαρά τις μετρήσεις και δεν θα βλέπετε τη γεννήτρια. Απλώς σας αναφέρω εγώ τις τιμές. Πάμε λίγο να βάλουμε όλες τις μετρήσεις εδώ να μας τις βγάζει αυτόματα. Έχουμε ένα τετραγωνικό παλμό 1 kHz αυτή τη στιγμή και αυτό που διακρίνουμε και στο παλμογράφο μας είναι ότι όντως είναι στο 1 kHz όπως βλέπετε. Αυτή τη στιγμή έχω 57% duty cycle στη γεννήτριά μου και έχω 57% σωστά μετράει και ο παλμογράφος. Η τάση είναι στα 3 volt RMS και εδώ μου μετράει το volt RMS, το έχει 3,040, οπότε και εδώ είμαστε αρκετά καλά, πολύ μικρή διαφορά. Και πάμε να αρχίσω να αυξήσω λίγο το duty cycle. Πάμε 67%, όπως βλέπετε θα πάω στο 77%, οπότε το καρφώνει απευθείας 97 τώρα εδώ και ούτω καθεξής. Ας πούμε, ας το βάλω στο 50%. Ωραία, 50% και μετράμε σωστά. Για να δοκιμάσω λίγο και την τάση. Ανεβάσουμε 4 volt την έχω πάει τώρα, όπως βλέπετε εδώ 4,053, 5. Θα ρυθμίσω λίγο τον παλμογράφο για να μπορεί να μετρήσει σωστά, 5,075 και εδώ είμαστε πολύ σωστά. Και πάμε λίγο στην συχνότητα. Θα αρχίσω να ανεβαίνω συχνότητες, θα πάω στα 10 kHz και βλέπετε ότι
Η μέτρησή μου είναι 10 kHz ακριβώς. Θα πατήσω και το auto για να δείτε εδώ τη λειτουργία του πως καθάρισε απευθείας, και φυσικά μπορώ να βλέπω και πιο ψηλά τον παλμό μου για να βλέπω ότι είναι καθαρός και τα γράμματα. Επίσης μια λειτουργία είναι ότι μπορώ να βγω από εδώ, από όλες τις μετρήσεις, να μπω εδώ πέρα και εδώ σε αυτό το σημείο να διαλέξω ακριβώς τι θέλω να μετράω. Π.χ. τη συχνότητα, βλέπω ότι εμφανίστηκε εδώ 10 kHz. Θέλω να μετράω το duty cycle και θέλω να μετράω και το VRMS, το οποίο έχει το RMS το απλό και υπάρχουν και άλλα RMS. Οπότε τα έχω βάλει αυτά εδώ για αυτό το κανάλι, το μπλε που είναι το δεύτερο κανάλι. Οπότε 10 kHz, 50% και 5,1. Μισό λεπτό λίγο να σας το κατεβάσω για να μπορείτε να τα δείτε. Είμαστε σε αυτό εδώ το σημείο. Βλέπετε τώρα, αντί να μετράει τα πάντα, έχω βάλει μόνο τα συγκεκριμένα που θέλω να μετρήσω. Και αρχίζουμε να ανεβαίνουμε συχνότητα 20, 30, 40. Βλέπετε ότι δεν αλλάζει το duty cycle, η τάση παραμένει ίδια, μετράει σωστά. 70, 80, 90, 100. Πάμε λίγο και στο 1 MHz που εδώ θα αρχίσει να λιγώνεται ο παλμός. Θα πατήσω το auto για να μπορέσει να το βρει. Μισό λεπτό λίγο να το ξαναρυθμίσω. Εδώ είναι. Βλέπετε, αλλοιώνεται ο παλμός, αυτό είναι φυσιολογικό λόγω των καλωδίων και την προσαρμογή αντίστασης. Και αρχίζουμε να ανεβαίνουμε 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Θα αρχίσει να γίνεται ημίτονο σιγά σιγά, σε όλους τους παλμογράφους γίνεται αυτό και να παραμορφώνεται το σήμα. Η γεννήτριά μου μπορεί να πάει στο τετράγωνο σήμα μέχρι 15 MHz. Το πιάνει, το τριγκάρει σωστά και είμαστε κομπλέ από τις μετρήσεις. Δεν το έχει χάσει και θα δώσω από τη γεννήτρια πλέον ένα ημίτονο, το οποίο μπορεί να ανεβεί σε συχνότητα. Είμαστε στα 15 MHz και να το δούμε πώς θα το μετρήσει και πιο ψηλά, εφόσον το κάθε κανάλι μου εμένα είναι στα 200 MHz και δεν έχει πρόβλημα σε αυτές τις χαμηλές συχνότητες. Οπότε πάμε στη συχνότητά μου και αρχίζω να ανεβαίνω 25, 29, 30 MHz είναι το μέγιστο που μπορεί να πάει και βλέπετε ότι το ημίτονο είναι σταθερό, το μετράει και είμαστε κομπλέ στη μέτρηση της τάσης και του duty cycle. Άρα ως προς το ημίτονο είμαστε εντάξει. Από τον παλμογράφο έχει πάρα πολλά πράγματα να σας δείξω, αλλά θα σας τα δείξω και στο δεύτερο βίντεο, γιατί δεν μπορούμε να τα καλύψουμε σε αυτό το χρόνο, θα γίνει πολύ μεγάλο το βίντεο, οπότε σίγουρα θα κάνω και δεύτερο αλλά και τρίτο βίντεο. Και θα προχωρήσω τώρα λίγο στη λειτουργία του πολυμέτρου για να δείτε και εκεί πέρα πως μετράει και τι μπορούμε να μετρήσουμε. Στο δεύτερο μέρος θα σας δείξω τη λειτουργία του πολυμέτρου και την απομακρυσμένη λειτουργία μέσω προγράμματος κινητού αλλά και υπολογιστή, οπότε μείνετε συντονισμένοι. Θα χαρώ πολύ να δείτε και το δεύτερο μέρος, το οποίο θα είναι και αυτό αναλυτικό. Μέχρι τότε μπορείτε να μου σχολιάσετε και να με ρωτήσετε πράγματα τα οποία θεωρείτε εσείς και θέλετε κάτω στα σχόλια. Θα τα περιμένω με χαρά. Μέχρι στιγμής, εδώ και μια εβδομάδα που το λειτουργώ, δεν μου έχει παρουσιάσει κάποιο bug, όσο και να ήθελα να το δημιουργήσω και δεν έχω βρει και κάποιο σφάλμα στις μετρήσεις. Να είστε καλά. Θα συνεχίσω με το δεύτερο μέρος όπως σας είπα. Θα υπάρξει και ένα τρίτο μέρος, το οποίο καθαρά θα δείξω την πλακέτα
μέσα και θα μιλήσουμε λίγο από τι ολοκληρωμένα αποτελείται και θα δημιουργήσουμε έτσι ένα blog διάγραμμα για να δούμε τι είναι αυτά τα ολοκληρωμένα και πού βασίζονται και πώς συνδέονται μεταξύ τους. Να είστε καλά, σας εύχομαι τα καλύτερα και θα τα ξαναπούμε. Γεια σας.